Λοιπόν, παιδιά, συνέχεια. Αφού βάψαμε λοιπόν την βαρκούλα μας, εδώ τα κλιπατσίμπανά μας, τα εργαλεία μας εδώ, τα ψαρικά μας, τη βάψαμε τη βαρκούλα μας. Τη βάψαμε ωραία με μοράβια. Μαθαίνω και εγώ τώρα τα ψαρικά. Την κάναμε πικομπέλο την βαρκούλα μας. Όπως βλέπετε την βάψαμε από κάτω, από τα πλάγια. Την κάναμε πικομπέλο. Λέμε τώρα σιγά σιγά τη σπρώξουμε μέσα στη θάλασσα. Να δούμε τι θα γίνει. Η βαρκούλα μας είναι έτοιμη. Εδώ με τον κύριο Δημήτρη, το φιλαράκο μου. Τον έρχεται με την κατούλα. Ναι, και ο κύριος Μιλτιάδης εδώ. Τώρα θα έρθει και αυτός. Ετοιμάζουμε λοιπόν τα ψαρικά μας. Βάψαμε ωραία. Από κάτω, από τα πλάγια, όμορφα ωραία. Εδώ ο κ. Δημήτρης τώρα φέρνει τη μηχανάρα. Λοιπόν, ψαρούκλες, μαθαίνετε και εγώ μαθαίνω τώρα τα ψαρικά. Μέρκουρι και πάει σε Ελλάδος και πάει του κόσμου. Καλύτερες μηχανές του κόσμου. Είναι ωραίες, ναι. Λοιπόν, ετοιμαζόμαστε τώρα να τη ρίξουμε στη θάλασσα. Θα τα πούμε πάλι μετά.